Να αφήσετε το μοντέλο. Ναι. Είναι με τις καρέκλες, ναι, αλλά επειδή τα δίνουμε και χώρια, μπορεί να συμβεί αυτό, δηλαδή να τελειώσουν οι καρέκλες και να μας δουν τραπεζάκια. Αυτά τα δύο έχετε. Α, ναι, ναι. Αυτό το 102 θα πεντε στο 106, ναι, 106 θα πεντε και μου λέει ότι υπάρχει. Είναι στην πιο μεγάλη διάσταση. Και αυτό επίσης. Οι τιμές δεν αλλάζουν στην ιστοσελίδα, απλά είναι κάποια οικονομική καρέκλα, θέλετε. Ναι, ναι, κατάλαβα. Ωραία. Βλέπω ότι δεν υπάρχει, γιατί έχει εξαπληθεί. Τώρα για 2 ή 4 δεν ξέρω, θα το δούμε. Μπορώ να σας πάρω το τηλέφωνο, δηλαδή να σας πω. Ναι, ναι, ναι. Ναι, αυτό βλέπω ότι υπάρχει. 200